σημερινό φτωχοβλόγ ξεκινάει στο βενζινάδικο. Πήραμε βενζίνη, πήραμε καφέ. Για 2 μέρες. Έχουμε φτάσει στο κάμπινγκ. Εδώ η μαμά μου ξεκίνησε να ετοιμάζει τα κεφτεδάκια. Και εδώ η κυρία θέλει να φάει τα κεφτεδάκια και κάθεται υπομονετικά στη θέση της, κυριολεκτικά. Εδώ ο μπαμπάς μου, πεθερός και γαμπρός κάνουν με ρεμέτια. Σκάλες εκεί, χαμός. Τι κάνεις εκεί? Τι είναι αύριο? Τι θα γίνει εδώ? Πανηγύρι? Όχι λίγο, σιγά σιγά. Τόσο όσο. Καλημέρα. Γεια σας. Άρα εδώ κάνουν μπάνιο. Είναι κορτσάκι. Ναι. Πάμε Άρτεμις. Συμμαζημένα να μην τρέχουν τα υπόλοιπα. Αυτό κρατήστε πόντους. Θα κάνει... Και άρα κάθεται εδώ. Γιώργο, μην κάνεις zoom, σε βλέπω. Όχι, δεν κάνω. Στον κεφτέ λίγο να δω πώς βγαίνει. Θα τρώσει ένα και θα χορταίνεις. Α, καλό είναι. Άρτεμις, λίγο πιο μικρό, θα μου Θα τρώσει ένα και θα είσαι έτοιμος για γλυκόματα. Μπράβο ρε Άρτεμις, είσαι πάρα πολύ καλή. Και εσύ καλό κορίτσι Άρτεμις, έστω και σε μία λιχουδιά. Όχι. Θες να σου δώσω μια λιχουδιά Άρτεμις. Και άρα που είναι καλό κορίτσι να σου μια λιχουδιά. Δεν πάει και στην μαμά. Άρτεμις, πολύ μεγάλο το κάνεις. Να ξεχωρίζουν τι είναι τα δικά του. Ναι, ναι, για να δούμε ποια θα την καλύτερα. Για να δούμε ποια θα την καλύτερα. Γιώργο, άντε. Εγώ κάθε μέρα μαγειρεύω, εσύ δεν θες να φας τα φαγητά μου. Ψέματα κύριε Φάνη, δεν είναι σκέφτος. Αφού η μανούλα μου με λέει να έρθεις να φας, τι να την πω. Ωραία τα κεφτεδάκια μου, μπαμπά. Ωραίο παιδί μου, πάρα πολύ ωραίο. Ειδικά το δικό σου ήταν καταπληκτικό. Ποιο είναι το δικό σου? Ένα χοντρό ήταν. Τα μεγάλα. Ναι. Καταπληκτικό. Καλά τα πήγα. Ξέτρα και αυτό λύσα είναι. Απλά το έπλασε, μην νομίζεις ότι το δημοσίου. Φτωχοβλόγ. Ξέρεις πόσες φορές μου είχε έρθει η επιθυμία, παιδιά, να το πάρω και είναι αυτό και να το κάνω ένα... Το κινητάκι. Ναι. Αυτό. Δεν θα σπάσει καλά, απλά θα πάει να βρει τα ψαράκια. 9 θα οργανωνόμαστε τι θα ψήσουμε, Παναγιώτη, όχι πώς θα βάλουμε τα πράσινα. Καλά, δεν έχει κάτι. Κατά τις 12.30. Εντάξει. Φέρνουμε λίγο το καφέ. Σφλαμμένο, ρε. Φέρνουμε λίγο το καφέ. Γιατί... Κλανημέρα. Γιατί... Είδες το βίντεο στο YouTube που ανέβασε? Ναι ρε βλαμμένη ρε. Πεθάμε στα γέλια. Σήμερα είναι η μέρα πιο σημαντική του καλοκαιριού. Που το κάμπινγκ μεταμορφώνεται. Σε Άγιο Μάμα. Σε Άγιο Μάμου, πραγματικά. Θα σας δείξουμε εδώ τις δουλειές, πώς θα στήσουν οι άντρες τα κιόσκια, πώς θα στηθούν οι πυρκαγιές, χτύπα ξύλο, οι ψισταριές. Πες ρε βλάκα. Έβλεπα στον ύπνο μου πολύ κακά όνειρα με φωτιά. Με φωτιά. Ναι. Είναι που θα ανάψουν οι ψηταριές. Και το βράδυ κοιμηθήκαμε τέλεια, είχε δροσιά. Τον Γιώργο τον ακούσατε, ροχάλεσε τώρα. Είχε Ο δροσιά. Γιώργος λιγάκι δυσκολεύεται εκεί στον Πράλο. Έτσι φορτωμένη τα λίκα εντελώς. Έκλεισε και τον ανεμιστήρα και σκυπάστηκε κιόλας. Φανταστείτε πόσο δροσιά είχε. Το τετραπλό ήρθε. Διπλό αυτό πιο έτσι. Βόμβα θα σκάσει. Τυρόπιτα μετά.
στο πάγο. Τώρα θέλω εγώ. Μαμά σημάζεψες τα ψώνια. Σιγά ρε. Μπα, δεν είναι από το ξέρω, έχετε... Ωραία. Πάμε αγόρια. Βγαίνοντας την Γερακυρίνη, ξέρετε, το τελευταίο φίλος. Ο μπαμπάς μου πώς σας φαίνεται, δεν είναι αλλά είναι μεγάλο. Τουφτού. Τι? Μας φέρει μια σκάλα γυρίσω. Και μετά θα πάμε στα τσίπουρα. Θα δικό κάτι μου είπες προηγούμενος, αλλά δεν άκουγα. Να βρε τι έγινε, στις καταστολές εδώ. Εγώ τώρα πάω σε άλλη αποστολή, εξωτερική. Καλό να σε φέρνω μαζί μου να πηγάς. Γιατί δεν πήρες εδώ. Εδώ πέρα θα στήσουμε τα τραπέζια και για να μην μας φάει ήλιος φτιάχνουμε τα κιόσκια. Θα φτιάχνουν οι άντρες. Τράβα βίντεο που κάνουν την Ελιάνα, εδώ να πάω στην Κατερίνα εκεί. Τράβαση για την ασφαλιστική. Φοβάμαι. Τράβα για την ασφαλιστική που θα πέσει. Μπαμπά, Σταμάτα καλέ. μα κουνιέται, το βλέπω. Το ξέρω. Αν θα πέσει, θα πέσουν όλα μαζί τα κιόσκια. Οπότε μη στεναχώριεσαι. Κάτσε να δω μα χρειάζεται, ρε παιδί. Γιώργο, ο μπαμπάς μου είναι εκεί πάνω και φοβάμαι. Εγώ μαζί σας. Μήπως αυτό. Ψηλά, ψηλά. Αρχίσαμε τώρα, αρχίσαμε το χιούμορ, αρχίσαμε. Ρωτάς, λες, δεν ρωτάς. Λες. Φυσάει, Ήρθαμε νωρίς στη θάλασσα και είναι άδεια τώρα με τη μητέρα να μπανιαριστούμε. Γιώργο! Πες γεια στο vlog! Χαιρετίστε! Μητέρα! Εδώ ηλιοθεραπεία. Που και που θέλουμε να μπούμε στη θάλασσα, αλλά αυτά τα κύματα είναι πάρα πολλά για εμάς. Πρέπει να είναι λάδι για να μας κινήσει το ενδιαφέρον. Σωστά? Τι δεν βγάζει, έχει να θα σας πάσω. Vlog είναι. Τι? Δεν θες να αρχίσουμε να βγάζουμε λεφτά από το YouTube? Σκατά στα μούτρα μας. Πάμε να σας δείξουμε το στήσιμο. Εδώ είναι έτοιμο το τσαντί μαχαλά. Εδώ θα φάμε. Πείτε γεια! Γεια! Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Εδώ οι ομορφάντρες μας. Τι γίνεστε? Χαίρετε! Μετακομίσεις. Ωραία φίλε, καλό. Μαλάκα, ό,τι είναι καλό. Γεια μας. Για σένα. Για σένα. Ανεφοδιασμός. I love you, baby, and if it's quite alright. I grew up
Έχω αφήσει τα μικρά να ψήνουν εδώ, θα φάμε. Γίνεται. Γιώργη, έλα λίγο ρε. Όταν με ρωτάς τι λέγω, την πρώτα σου απαντώ. Α, ναι. Πτώματα. Κυριολεκτικά. Ήπιαμε περίπου 130 μπύρες. Σιγά εσύ ήπιες 180 και 130, τι ήπιες? Ήπιαμε, εγώ ήπια 4. Λέω πόσους ήπιαμε συνολικά. Μεγάλο 30 μπύρες, ήπιες 4. Ήπιανε πες. Σε έκανε Άρτεμις
Και βέβαια και δεν το πίνει, κύριε Γιάννη, δεν το πίνει. Να το πίνω. Τζίνι μου ήθελε με τέτοιο και δεν έχει πιει μια γουλιά. Με τόνι. Με πόσα παγάκια μέσα? 3-4. Και δεν το πίνει. Τώρα δείτε, τώρα το πίνει. Γιατί έβαλε μόνο 4? Δεν Πόσα ξέρεις να ότι βάλει? βάζουμε 6 παγάκια. 6. Ξεχύλιζε. Τέτοια ήταν. Ε? Ξεχύλιζε. Ναι. Και δεν το πίνει. Γιατί έλειωσε Δεν ο ήταν η αναλογία αυτή. Πώς θα το πει? Γιάννη, τρώμε λίγο. Και το βράδυ συνεχίζουμε με ουίσκι ή τζιν ή βότκα. Συνεχίζουμε. Γιατί χρησιμοποιείς αλφαβητικό? Αφού πίνουμε. Εσύ τι πίνεις? Εντάξει, εγώ δεν πίνω πολύ γενικά. Άρα τι λες? Δεν είναι καλό να πει. Πες, πίνεις. Άρτεμις. Γιόλ. Σουάρ. Πίνουμε εδώ. 4 μπύρες. For the gang, yeah. Έτοιμος για να είμαι τώρα, έτοιμος για να είμαι. Έτοιμος για να είμαι. Όχι, πες. Αυτές οι μίνι διακοπές έχουν φτάσει στο τέλος τους. Φέτος δεν έχει διακοπές, γιατί παντρευόμαστε, οπότε αυτές οι 2 μέρες ήταν οι διακοπές του καλοκαιριού, αγάπη μου. Ναι. Πώς πέρασες? Αφού Όχι, έγινες δίρλα, μωρέ. Τι λες μωρέ, πού έγινε τέρλα, πού προκύπτει αυτό? Από το ροχαλιτό που ακουγόταν σήμερα 10 ώρα το πρωί. Μια χαρά ήμουν, τι τέρλα. Και γιατί φτιαχνείς το βράδυ για να ροχαλίζω σήμερα? Τι σχέση έχει αυτό? Ή και όλοι οι αρκολίες. Μέσα τη ζώνη σας γιατί θα γίνει αεροπλάνο με αυτό το που διάβες. Γιατί, Θα ξαναχρειαστεί να αλλάξουμε το ρελέφωνο. γιατί και ζω. Να βάλω κι άλλα να πατάει και κόρνες. Για ζώμα. Γεια σας.